μέσα στον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό, σας χαιρετώ και εγώ στο όνομα του Ιησού. Να κλείσουμε τα κινητά μας και να πάρουμε τις γραφές μας και να ακούσουμε τον λόγο του Θεού, έτσι. Αλληλούια, δόξα στον Κύριο. 1532 σελίδα. Είναι Ρωμαίους 12 κεφάλαιο και 3. Να δούμε κάτι. Ρωμαίους 12:3, 1532 σελίδα. Βέβαια όλοι. Επειδή με τη χάρη που μου δόθηκε, λέω σε κάθε ένα που είναι ανάμεσά σας, να μην φρονεί ψηλότερα από ό,τι πρέπει να φρονεί, αλλά να φρονεί ώστε να σε φρονεί σύμφωνα με το μέτρο της πίστης που ο Θεός μοίρασε σε κάθε ένα. Επειδή σε ένα σώμα έχουμε πολλά μέλη, όμως όλα τα μέλη δεν έχουν το ίδιο έργο. Έτσι και εμείς οι πολλοί ένα σώμα είμαστε εν Χριστώ και ο καθένας παίρνει με τους άλλους. Έχοντας δε διάφορα χαρίσματα, σύμφωνα με τη χάρη που δόθηκε σε εμάς, είτε προφητείας προφητεύων σύμφωνα με την αναλογία της πίστης, είτε διακονίας καταγινόμαστε στη διακονία, είτε κάποιος διδάσκειας καταγείται στη δασκαλία, είτε κάποιος προτρέπει να στην προτροπή αυτός που μεταδίδες μεταδίδει με απλότητα, ο προϊστάμενος σας προείσθεται με επιμέλεια, αυτός που ελέασε λίγο πρόσχαρη διάθεση. Ευχαριστώ τον Θεό. Λέει η Αγία Γραφή ότι ανήκουμε όλοι σε ένα σώμα και είμαστε πολλά μέλη. Και ο καλός Θεός θα έκανε έντας στον κάθε ένα μέτρο πίστεως, ένα μέτρο χάρης, και οτιδήποτε κάνουμε μέσα στη Βασιλεία του Θεού, ας το κάνουμε σύμφωνα με το μέτρο της χάρης που μας έδωσε ο Θεός. Γιατί πρέπει να το κάνουμε σύμφωνα με το μέτρο της χάρης? Γιατί αν το κάνουμε σύμφωνα με το μέτρο της χάρης, ο Θεός έχει ένα μεγαλύτερο επίπεδο μετά. Που σημαίνει, υπάρχει ένα κλειδί, η υπερβολή είναι εμπόδιο στην αύξηση. Και όταν ξέρουμε το μέτρο που πρέπει να κινούμαστε, τότε μπορούμε να κρατήσουμε τον εαυτό μας από το σημείο που δεν πρέπει να πηγαίνουμε. Και αυτό είναι η υπακοή στο μέτρο της χάρης που ο Θεός μας έδωσε, για να μπορούμε τι να κάνουμε μετά, να αυξηθούμε στα επόμενα επίπεδα. Η υπερβολή εμποδίζει τον Θεό. Αυτό που χρειάζεται τι είναι, να είμαστε ανοιχτοί στην χάρη του Θεού, για να μπορεί ο Θεός με την δικιά του αλήθεια να μας οδηγήσει σε μεγαλύτερα επίπεδα. Γι' αυτό αν κάποιος λέει προφητεύει, ας το κάνει σύμφωνα με το μέτρο της πίστης. Αν κάποιος διδάσκει, ας το κάνει σύμφωνα με το μέτρο της πίστης. Αν κάποιος προσεύχεται, ας το κάνει σύμφωνα με το μέτρο που ο Θεός του έδωσε. Γιατί ο Θεός μας έδωσε ένα μέτρο να μπορούμε να το υπηρετήσουμε, και αν εμείς αυτό το επίπεδο το υπηρετήσουμε ευλογημένα, τότε υπάρχει ένα μεγαλύτερο επίπεδο να ανέβουμε. Που σημαίνει ο Θεός μας δίνει τη δικιά του χάρη για όλα τα πράγματα στη ζωή μας. Δόξα στον Κύριο. Αν κάποιος θέλει να αυξηθεί και υπηρετεί αυτό το μέτρο που ο Θεός του έδωσε, μετά έρχεται η ώρα που ο ίδιος ο Θεός μας χαρίζει την αύξηση. Δεν χρειάζεται υπερβολή στην υπηρεσία, δεν χρειάζεται υπερβολή στην προσευχή, δεν χρειάζεται υπερβολή στην διακονία, χρειάζεται να περπατάμε σύμφωνα με το μέτρο που ο Θεός μας έδωσε. Και όταν εμείς σε αυτό το επίπεδο το υπηρετούμε, τότε ο Θεός θα μας βάλει σε ένα άλλο επίπεδο χάρης. Γι' αυτό λέει σύμφωνα με το μέτρο που έλαβε ο κάθε ένας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αν κάποιος έλαβε αναγέννηση και σωτηρία και θέλει να πληρωθεί με το Άγιο Πνεύμα και να λάβει δύναμη και χαρίσματα, δεν χρειάζεται να είναι πιεστικός, αλλά χρειάζεται να είναι ανοιχτός στο Θεό. Και ο Θεός θα γύρει την καρδιά του και την πίστη και θα του δώσει αυτό το μεγαλύτερο επίπεδο. Αν κάποιος μετά θέλει να έρθει στην προφητεία, ο Θεός θα τον οδηγήσει όταν είμαστε ανοιχτοί στο Λόγο Του και μπορούμε πραγματικά να αφήσουμε τον Λόγο Του να εργαστεί στη ζωή μας. Γι' αυτό λέει ο καθένας σύμφωνα με το μέτρο της χάρης. Και μετά έρχεται η αύξηση στη ζωή μας. Αυξάνει η διακονία, αυξάνει η προσευχή, αυξάνει η υπηρεσία, αυξάνει η προφητεία, αυξάνει η διδασκαλία, γιατί ο Θεός ευλογεί την πίστη μας και μας δίνει εκείνος την αύξηση στη ζωή μας. Δόξα στον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γι' αυτό η υπερβολή είναι εμπόδιο. Που σημαίνει πρέπει να κινούμαστε σύμφωνα με το χάρισμα και τη δωρεά του Θεού. Και αν εμεί
στηνόμαστε είναι υπακοή και τότε ο Θεός τι κάνει, θα μας οδηγήσει σε ένα μεγαλύτερο επίπεδο χάρης. Ευχαριστώ τον Θεό. Δηλαδή αν κατέβουμε κάτω από την εκκλησία και πιάνουμε όποιον περνάει και έχουμε διάθεση να σωθεί ο άνθρωπος, δεν θα φέρει και πολλά αποτελέσματα. Αν ο Θεός μας οδηγήσει με σοφία, τότε μπορούμε να έχουμε μεγαλύτερο καρπό, γιατί ο Θεός το μέτρο που μας δίνει είναι ικανό να μας δώσει το καρπό στη ζωή μας. Δόξα στον Κύριο. Για να προχωρήσουμε λιγάκι, Κορεθίους Α, 1555, στο 14, για να δούμε. Τώρα θα δούμε πώς μπορούμε να αυξηθούμε στο επίπεδο της χάρης του Θεού. Για να το δούμε. Το πρώτο που κρατάμε ότι η υπερβολή είναι εμπόδιο στην αύξηση, ενώ η υπακοή στην προσφορά της χάρης που μας δίνει ο Θεός θα μας βοηθήσει να αυξηθούμε. Για να δούμε λιγάκι Α Κορεθίους 14, 1555. Να ακολουθείτε την αγάπη και να ζητάτε με ζήλο τα πνευματικά χαρίσματα, περισσότερο όμως το να προφητεύετε. Προσέξτε τι λέει. Λέει να ακολουθούμε την αγάπη. Σαν να είναι η αγάπη ένα πρόσωπο και μας διδάσκει. Είναι ένα πρόσωπο η αγάπη, είναι ο ίδιος ο Θεός. Και όταν εμείς τι κάνουμε, ακολουθούμε το Θεό την αγάπη στη ζωή μας και μέσα στην καρδιά μας υπάρχει ο ζήλος από τον Θεό για τα επόμενα βήματα, τότε ο ίδιος ο Θεός τι κάνει, καθώς ακολουθούμε την αγάπη και όχι την υπερβολή, τότε εκείνος θα μας φέρει σε ένα άλλο επίπεδο για να μπορούμε να αυξηθούμε και να προφητεύσουμε, αλλά και να πάρουμε και άλλα δώρα από τον Θεό, γιατί το σχέδιο του Θεού είναι να λαμβάνουμε τα δώρα του στη ζωή μας. Ευχαριστώ τον Θεό. Αλλά ποιο είναι το μυστικό, να ακολουθούμε τον δρόμο της αγάπης. Όχι τον δρόμο της υπερβολής. Όταν ακολουθούμε τον δρόμο της αγάπης, τότε ο Λόγος του Θεού τι κάνει, γεννάει πείνα στην καρδιά μας. Και γεννιέται ζήλος στην καρδιά μας από τον Θεό, για άλλα επίπεδα χάρης, γιατί το να έχουμε επιθυμία για αύξηση είναι υγιές από τον Θεό. Είναι το θέλημά Του να αυξάνουμε. Ο Θεός θέλει αν κάποιος σωθεί μετά να πληρωθεί με το Άγιο Πνεύμα. Μετά να λάβει και δύναμη και να αυξάνουμε σύμφωνα με τη δικιά Του χάρη, καθώς ακολουθούμε τον δρόμο της αγάπης. Και τότε γεννέται μέσα στην καρδιά μας ο ζήλος. Γεννέται μέσα στην καρδιά μας η επιθυμία για την αύξηση. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε ζηλωτές των πνευματικών. Και ο Λόγος του Θεού μας κάνει να πεινάμε για τα πνευματικά. Γιατί αν δεν υπάρχει πείνα, δεν υπάρχει δίψα, δεν μπορούμε να ανέβουμε άλλα επίπεδα. Και όταν εμείς επιτρέπουμε στο Λόγο του Θεού να εργαστεί στην καρδιά μας, θα γεννηθεί πείνα μέσα για τα επόμενα επίπεδα χάρης. Δεν μπορεί να τα φέρει η υπερβολή, αλλά ο δρόμος της αγάπης τα φέρνει. Γιατί ο δρόμος της αγάπης είναι μεγάλος δρόμος. Για να το δούμε, Α Κορεθίους 1554, 13 και 4. 13 και 4, για να το δούμε. Για να το δούμε. Πώς αναφέρει ο Λόγος του Θεού την αγάπη, τις έννοιες της αγάπης. Το βρήκαμε όλοι, Α Κορεθίους 13, 4. Πρέπει να ακολουθήσουμε την αγάπη. Στην ουσία η αγάπη τι κάνει, είναι ένα πρόσωπο που μας διδάσκει, είναι ο ίδιος ο Θεός. Και εμείς ακολουθούμε τον δρόμο της αγάπης του Θεού. Δεν βάζει την αγάπη σαν συνέστημα. Την βάζει σαν ένα πρόσωπο, σαν κάτι ζωντανό ύπαρξη. Γιατί ο Θεός είναι αγάπη. Και όταν ακολουθούμε την αγάπη, τότε τι γίνεται, ανοίγουν οι δρόμοι για να μπορέσουμε να αυξηθούμε. Για να δούμε στο 4, 13-4. Η αγάπη λέει μακροθυμεί, αγαθοποιεί, η αγάπη δεν φθονεί, η αγάπη δεν αυταδιάζει, δεν υπερηφανεύεται. Δεν φέρεται με απρέπεια, δεν ζητάει τα δικά της, δεν εξάρτεται, δεν συλλογίζει το κακό, δεν χαίρεται στην αδικία, συγχαίρει όμως την αλήθεια. Όλα τα ανέχεται, όλα τα πιστεύει, όλα τα ελπίζει, όλα τα υπομένει. Αυτή είναι η δύναμη της αγάπης. Να μπορεί να είναι ανοιχτή για οτιδήποτε έχει ο Θεός. Να μπορεί να πιστέψει οτιδήποτε έχει ο Θεός. Γιατί μόνο διαμέσου της αγάπης δουλεύει η πίστη να πιστέψουμε στα λόγια του Θεού. Και τότε τι γίνεται, ανοίγει η καρδιά μας και το πνεύμα μας, να μπορούμε να δεχτούμε οτιδήποτε μας λέει ο Θεός. Και έτσι δεν μπορούμε να αμφιβάλλουμε, γιατί η αγάπη δέχεται οτιδήποτε
είναι από τον Θεό. Μπορεί να το πιστέψει και μπορεί να το περιμένει και να το δεχτεί από τον Θεό. Μόνο με αγάπη μπορούμε να δεχτούμε τα λόγια του Θεού. Αν κάποιος τώρα αμφιβάλλει, ο Θεός θέλει να το κάνει αυτό, είναι στο σχέδιο του. Δεν δέχεται το λόγο του Θεού με αγάπη. Γιατί η αγάπη πάντα δέχεται την αλήθεια, πάντα πιστεύει στην αλήθεια, γιατί η αγάπη τι κάνει, πιστεύει στην καρδιά του Θεού. Πιστεύει στην αξιοπιστία του Θεού. Και ο δρόμος για την αύξηση είναι ο δρόμος της αγάπης που έχει μέσα πίστη για τον Θεό και απ' την άλλη τι κάνει, έχει ταπεινότητα προς τον Θεό. Που σημαίνει η αγάπη τι κάνει, δεν υπερηφανεύεται. Δεν χαίρεται στην πτώση στον κακό, αλλά η αγάπη τι κάνει, πάντα ανέχεται, γιατί η αγάπη τι κάνει, έχει εμπιστοσύνη προς τον Θεό και έχει πίστη προς τα λόγια του Θεού. Και απ' την άλλη μας δίνει με ταπείνωση η αγάπη. Όταν λειτουργούμε με αγάπη, δινόμαστε την ταπεινότητα του Θεού. Τότε δεν μπορεί να ζήσει εγωπάθεια, εγωκεντρισμός μέσα, γιατί η αγάπη τι κάνει, τα απομονώνει αυτά τα πράγματα και γεμίζει την καρδιά μας μόνο με πίστη και τα λόγια του Θεού. Ευχαριστώ τον Θεό. Που σημαίνει υπάρχει ένας ανώτερος δρόμος να προχωρήσουμε, που είναι ο δρόμος της αγάπης, που έχει μέσα εμπιστοσύνη και ταπείνωση προς τον Θεό, να μπορούμε να δεχτούμε όλα τα επίπεδα χάρης του Θεού στη ζωή μας. Και αυτό λέει ο Θεός, θα πας από πίστη σε πίστη, από δόξα σε δόξα, από αλήθεια σε αλήθεια. Και μόνο η αγάπη το δέχεται αυτό. Μόνο η αγάπη το πιστεύει αυτό. Μόνο η αγάπη το περιμένει αυτό. Και απ' την άλλη η αγάπη τι κάνει, πάντα μακροθυμεί. Στην ουσία η αγάπη τι κάνει, μας δίνει με ταπεινοφροσύνη προς το Θεό. Και δεν αφήνει μέσα μας να μπει τίποτα άλλο που είναι εμπόδιο στο να ανέβουμε πνευματικά επίπεδα με το Θεό. Γιατί ο Θεός θέλει να ανεβαίνουμε και να αυξηθούμε, γιατί είμαστε τα παιδιά του και ο δικός του λαός κατά πάντα στο υπέροχο όνομα του Ιησού Χριστού. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γι' αυτό λέει να ακολουθήσουμε τον δρόμο της αγάπης. Που σημαίνει ο Θεός τι κάνει, έχει τη σοφία του πώς εργάζεται και εμείς πρέπει να δεχτούμε με αγάπη τη σοφία του Θεού. Ο Θεός ποτέ δεν πιέζεται. Ποτέ μια υπερβολή δεν θα κάνει το Θεό να μας δώσει κάτι. Αλλά όταν ακολουθούμε με πιστότητα, ταπείνωση και αγάπη το σχέδιο του, τότε όλα τα επίπεδα αύξησης έρχονται στη ζωή μας. Γιατί ο Θεός σχεδίασε για τον Λεωνίδα κάτι πολύ προσωπικό. Για τη Γεωργία κάτι πολύ προσωπικό. Για τον Δήμο κάτι πολύ προσωπικό. Και όταν δεχτούμε το προσωπικό κομμάτι του Θεού στη ζωή μας με αγάπη και πίστε ο Θεός έχει σχεδιάσει πώς θα αυξηθούμε και τι δώρα θα φέρει στη ζωή μας και πώς θα μας χαριτώσει για να φέρουμε καρπό, γιατί έτσι θα δοξαστεί το δικό του όνομα κατά πάντα στη ζωή μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Πώς έρχονται τα επίπεδα αύξησης? Έρχονται με το πνεύμα της αγάπης που έχει μέσα πίστη και την ταπεινοφροσύνη προς τον Θεό για να μπορούμε να δεχτούμε οτιδήποτε έχει ο Θεός στη ζωή μας. Δόξα στον Κύριο. Για να δούμε λιγάκι κάτι άλλο. Στο 1554, στο Α Κορινθίους 12:27, 12:27, για να το δούμε. Στην δίπλα σελίδα. Το βρήκαμε. Θα κινηθούμε στην Α Κορινθίους λιγάκι. 12:27. Το βρήκαμε. Και εσείς είστε σώμα του Χριστού και μένει κατά μέρος και άλλους μεν έβαλε ο Θεός μέσα στην Εκκλησία, πρώτα Αποστόλους, δεύτερα Προφήτες, τρίτον Δασκάλους, έπειτα Θαύματα, έπειτα Χαρίσματα, Θεραπείες, Βοήθειες, Διακυβέρνησης, ήδη γνωσών, μήπως όλοι είναι Απόστολοι, μήπως όλοι είναι Προφήτες, μήπως όλοι είναι Δάσκαλοι, μήπως όλοι κάνουν Θαύματα, μήπως όλοι έχουν Χαρίσματα Θεραπείων, μήπως όλοι έχουν Χαρίσματα Γνωσών, μήπως όλοι διερμηνεύουν. Να ζητάτε δε με ζήλον τα μεγαλύτερα χαρίσματα και πλέον σας δείχνει έναν δρόμο που υπερέχει σε μεγάλο βαθμό και υπερέχει. Που είναι ο δρόμος της αγάπης. Που σημαίνει ο Θεός ποτέ δεν κάνει λάθος. Και αφού μας έβαλε μέσα στο σώμα του Χριστού και μέσα στον Χριστό, έχει σχεδιάσει ένα επίπεδο χάρης και χαρισμάτων να έρθει στο κάθε παιδί του προσωπικά. Που σημαίνει ο Θεός δίνει στον κάθε έναν
ανάλογα με αυτό που εκείνος έχει σχεδιάσει για τη ζωή μας. Και ποτέ ο Θεός δεν έχει κάνει λάθος με κανένα παιδί του. Γι' αυτό δεν χρειάζεται να ανησυχεί κανένα παιδί του Θεού. Ο Θεός σχεδίασε έναν δρόμο αύξησης, γιατί σχεδίασε η εκκλησία του να είναι χαρισματική εκκλησία. Γι' αυτό λέει, άλλος είναι Απόστολος, άλλος είναι Προφήτης, άλλος υπηρετεί έτσι, άλλος υπηρετεί με αυτόν τον τρόπο, που σημαίνει ο Θεός δίνει την ανάλογη χάρη στο κάθε παιδί του. Και όταν πραγματικά είμαστε ανοιχτοί στο Θεό, αυτή η χάρη έρχεται στη ζωή μας για να μπορεί ο καθένας να παίξει το ρόλο που ο Θεός σχεδίασε προσωπικά στη ζωή του και μέσα στη ζωντανή Εκκλησία του Χριστού. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και αυτό λέει, άλλος έχει αυτό το ρόλο, άλλος έχει αυτό το ρόλο, άλλος έχει αυτό το κομμάτι, άλλος έχει αυτό το κομμάτι. Που σημαίνει πάντα ο Θεός έχει τη σοφία του για το κάθε παιδί του. Το ξεσυνδύει. Γι' αυτό δεν χρειάζεται να ανησυχούμε. Εκείνος σχεδίασε μέσα στον Χριστό πώς θα έρθουν τα επίπεδα αύξησης. Σίγουρα τα καλά παραδείγματα μας βοηθάνε να αυξηθούμε και να πάρουμε πρότυπα υγείας. Αλλά πάνω απ' όλα παίζει ρόλο το σχέδιο του Θεού και η χάρη του Θεού για τον κάθε έναν προσωπικά στη ζωή μας. Ευχαριστώ τον Θεό. Γιατί εκείνος το σχεδίασε, εκείνος το έβαλε μέσα στο σώμα του Χριστού και εκείνος το έχει δει πόσο θα αυξηθούμε και πόσο θα μεγαλώσουμε πνευματικά σύμφωνα με τη δικιά του χάρη. Γι' αυτό δεν χρειάζεται κανένας να ανησυχεί, γιατί ο Θεός είναι προσωπικός Θεός και έχει τελειώσει και έχει σχεδιάσει και τον καθένα υπέροχα και ευλογημένα πράγματα, έτσι. Δόξα στον Κύριο, έτσι. Για να δούμε και 1555, Α Κορινθίους 14 και 12. 14 κεφάλαιο και στο 12. Έτσι λέει, και εσείς να είστε ζηλωτές πνευματικών χαρισμάτων, να ζητάτε και να περιστέτε σε αυτά για την οικοδομή της Εκκλησίας. Που σημαίνει ότι ο Θεός θέλει να είμαστε ζηλωτές. Και πώς γινόμαστε ζηλωτές? Όταν το θέλω μας είναι ανοιχτό στο Λόγο του Θεού. Να δεχτούμε το Λόγο του Θεού με αγάπη και πίστη στη ζωή μας. Τότε μέσα στην καρδιά μας γεννιέται ζήλος από το Θεό για όλα τα επίπεδα και για όλα τα επίπεδα χάρης και αύξησης απλά στη ζωή μας. Που σημαίνει πρέπει να είμαστε ζηλωτές. Και για να είμαστε ζηλωτές πρέπει να ανοίγουμε με την καρδιά μας με πίστη και αγάπη να δεχτούμε το Λόγο του Θεού. Και ο Λόγος του Θεού τι κάνει? Θα μας οδηγήσει σε επίπεδα ζήλου και θα αποθήσουμε τα πράγματα του Θεού για να μπορούμε να μεγαλώσουμε και να αυξηθούμε σε όλα τα επίπεδα χάρης και χαρισμάτων του Θεού στη ζωή μας. Ο Θεός θέλει να είμαστε ζηλωτές. Και για να είμαστε ζηλωτές ποτέ δεν πρέπει να είμαστε κλειστοί στο Λόγο του Θεού. Αν κάποιος είναι κλειστός στο Λόγο του Θεού δεν μπορεί να γίνει ζηλωτής στα δώρα του Θεού. Αν είμαστε όλοι ανοιχτοί στα Λόγια του Θεού και πιστεύουμε στην αγάπη του Θεού και στη χάρη του Θεού, εκείνος θα κάνει την καρδιά μας να πεινάσει και να ποθήσει τα επίπεδα και τα δώρα του απλά στη ζωή μας, που έρχονται μέσα από τον δικό του Λόγο που μας κάνει να πεινάμε, γιατί ο Θεός είναι ο ίδιος εχθές, σήμερα και στους αιώνες. Δεν έχει αλλάξει. Είναι πάντα ο ίδιος είναι. Αλλά όλα έρχονται καθώς δίνουμε τιμή στο Λόγο του Θεού να μπορεί να εργαστεί στη ζωή μας. Τίποτα δεν έρχεται από πίεση και υπερβολή. Όλα έρχονται από αγάπη και πίστη και ταπείνωση στο Θεό. Τότε η χάρη του Θεού τα ελευθερώνει στη ζωή μας. Τότε η χάρη του Θεού τα φανερώνει στη ζωή μας, γιατί στους ταπεινούς δίνει χάρη ο Θεός. Και έρχονται τα δικά του δώρα για να μπορούν να αναπαυτούν επάνω στη δικιά μας τη ζωή. Δόξα στον Κύριο. Αν κάποιος ακούει ένα κομμάτι από το Λόγο του Θεού και πιστεύει ότι δεν είναι για αυτή την εποχή, είναι κλειστός στο Λόγο του Θεού. Και τότε ποτέ δεν μπορεί να γίνει ζηλωτής για αυτό το κομμάτι. Όταν ακούμε το Λόγο του Θεού και λέει ο Θεός είναι πάντα ο ίδιος και είμαστε ανοιχτοί στο Λόγο, τότε ο Λόγος τι κάνει? Θα κάνει την καρδιά μας να πεινάσει. Θα μας κάνει ζηλωτές. Θα μας κάνει να το πιστέψουμε και να το δεχτούμε με αγάπη. Που σημαίνει τότε η πίστη και η αγάπη μπορεί να το συλλάβει αυτό. Γιατί ο Λόγος του Θεού είναι που μας κατευθύνει πάντα και μας οδηγεί πάντα, καθώς δινόμαστε το πνεύμα της πίστης και της αγάπης
για να μπορούμε να δεχτούμε όλα τα επίπεδα της χάρης του Θεού στη ζωή μας. Γιατί ο καθένας είναι μοναδικός είναι. Καθένας δεν χρειάζεται να νιώθει μειονεκτικά, είναι προσωπικό παιδί του Θεού. Ο καθένας είναι ξεχωριστός από το Θεό. Ο καθένας έχει λάβει τη χάρη του Θεού προσωπικά στη ζωή του. Γι' αυτό και ο Θεός τι κάνει, έχει σχεδιάσει προσωπικά πώς θα ντύσει το κάθε παιδί του. Αρκεί να είμαστε ανοιχτοί στο Λόγο του Θεού. Όταν είμαστε κλειστοί στο Λόγο του Θεού, τίποτα δεν μπορεί να αυξηθεί. Αλλά όταν είμαστε ανοιχτοί, τότε η πίστη μπορεί να το πιστέψει, η αγάπη μπορεί να το δεχτεί και η αγάπη μπορεί να εμπιστευτεί την ακαιρεότητα του και έρχεται απλά στη ζωή μας να εργαστεί. Δόξα στον Κύριο. Ευχαριστώ τον Θεό. Γι' αυτό ο Λόγος του Θεού μας δείχνει τον δρόμο που μπορούμε να αυξηθούμε για όλα τα πράγματα, καθώς λαμβάνουμε ιδιαίτερη χάρη από τον Θεό. Έτσι. Για να πάμε και 1556 στην επόμενη σελίδα. Αλφα Κορινθίους 14:34. Αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο. Θέλουμε να δούμε στο τέλος, αλλά το δούμε από το 34. Οι γυναίκες σας σιωπούν μέσα στις εκκλησίες, επειδή δεν είναι επιτρεπτό σε αυτές να μιλάνε, αλλά να υποτάσσονται όπως λέει ο νόμος. Αλλά αν θέλουν να μάθουν κάτι, ας ρωτούν τους άντρες στο σπίτι, επειδή είναι ασφρός οι γυναίκες να μιλάνε μέσα στην εκκλησία. Για να το δούμε. Μήπως από εσάς βγήκε ο λόγος του Θεού ή σε μόνο σε εσάς έφτασε, αν κάποιος νομίζει ότι είναι προφήτης ή πνευματικός, ας μάθει εκείνα που εγώ σας γράφω τι είναι εντολές του Κυρίου, αν κάποιος αγνοείς αγνοεί, ώστε αδελφοί να ζητάτε με ζήλο το να προφητεύετε και το να μιλάτε γλώσσες, να μην το εμποδίζετε, όλα γίνονται με σχημοσύνη και με τάξη. Που σημαίνει ένας χριστιανός πρέπει να είναι άνθρωπος τάξης. Πώς είναι όταν μπαίνουμε στο σπίτι και πρέπει μια γυναίκα να έχει τα πάντα με τάξη στο σπίτι. Που σημαίνει πρέπει να είμαστε ζηλωτές των πνευματικών και πρέπει μέσα στην καρδιά μας να κυριαρχεί η πνευματική τάξη του Θεού. Και τι λέει εδώ πέρα, οι γυναίκες σας σιωπούν μέσα στις εκκλησίες. Αυτό αν το εξηγήσουμε κατά γράμμα και δεν το πάρουμε πνευματικά από το Θεό, θα πρέπει κάθε γυναίκα όταν ανοίγει την πόρτα της εκκλησίας να μην μιλάει καθόλου τίποτα. Δεν εννοεί αυτό το πράγμα. Γιατί η γυναίκα στο πνεύμα είναι ό,τι είναι και ο άντρας είναι πνεύμα. Και στο πνεύμα δεν υπάρχει άρση και θύλη. Στο πνεύμα υπάρχει πνεύμα. Αλλά τι λέει εδώ πέρα, οι γυναίκες όταν θέλουν κάτι να ρωτάνε τους άντρες στο σπίτι. Που σημαίνει τι γίνεται, η γυναίκα μπορεί να αυξηθεί πιο πολύ από έναν άντρα. Πιο πολύ μπορεί να αυξηθεί. Γιατί στο πνεύμα της μπορεί να λάβει, να είναι πιο ανοιχτή. Ο άντρας να μην είναι ανοιχτός. Το να είσαι ανοιχτός ξεκινάει από την προαίρεση και από το θέλω του κάθε ανθρώπου. Προσέξτε τι γίνεται. Η γυναίκα τι γίνεται όταν λαμβάνει αποκάλυψη από το Θεό. Και ο άντρας είναι σε χαμηλότερο επίπεδο. Πρέπει να μοιράζεται την αποκάλυψη σαν γυναίκα και όχι σαν άντρας. Αυτό είναι το μυστικό. Όχι ότι μια γυναίκα να μπορεί να μιλήσει μέσα στην εκκλησία, να μην μπορεί να προσευχηθεί, να μην μπορεί να προφητεύσει ή να μην μπορεί να έχει άποψη, αφού είναι πνεύμα. Αλλά η γυναίκα οτιδήποτε κάνει μέσα στην εκκλησία να το κάνει σαν γυναίκα. Γιατί μια γυναίκα μπορεί να προσευχηθεί σαν γυναίκα. Και μια γυναίκα μπορεί να προσευχθεί σαν άντρας, να αλλάξει τον ρόλο της. Που σημαίνει η αποκάλυψη που έρχεται στη γυναίκα δεν πρέπει να την κάνει να αλλάζει το ρόλο της. Να είναι πάντα γυναίκα, η προσευχή της να είναι πάντα σαν γυναίκα, η συμβουλή της να είναι πάντα σαν γυναίκα, η σοφία της να είναι πάντα σαν γυναίκα. Να μην την κάνει η αποκάλυψη και ανεβαίνει και τι κάνει, παίρνει άλλο ρόλο. Γι' αυτό λέει εδώ πέρα ο Παύλος αυτό, που σημαίνει η γυναίκα δεν μπορεί να τη φημώσεις, είναι πνεύμα, είναι ό,τι εκείνο και ο άντρας. Και μπορεί και να προσευχηθεί και να έχει προσωπική αποκάλυψη, να έχει προσωπική μαρτυρία από τον Θεό, μπορεί να αυξηθεί πιο πολύ, αλλά πρέπει να το κάνει πάντα σαν γυναίκα, να μην αλλάζουν οι ρόλοι. Γι' αυτό τότε στην Κόρινθο λαμβάναν αποκάλυψη οι γυναίκες και χωρίς να το καταλάβουν αλλάζαν τους ρόλους. Που σημαίνει εδώ πέρα ο λόγος του Θεού τι λέει. Θέλει να τα βάλει στη δικιά του σειρά. Γιατί όταν μια γυναίκα συμβουλεύει τον άντρα σαν γυναίκα, την ακούει ο Θεός. Όταν μια γυναίκα συμβουλεύει τον άντρα σαν άντρας, δεν την ακούει ο Θεός.
Όταν μια γυναίκα προσεύχεται σαν γυναίκα, την ακούει ο Θεός. Όταν μια γυναίκα προσεύχεται σαν άντρας, δεν την ακούει ο Θεός. Που σημαίνει έχει να κάνει με τους ρόλους. Για να μπορεί ο Θεός να ακούει και τον άντρα, αλλά να ακούει και τη γυναίκα. Ευχαριστώ τον Θεό. Γι' αυτό λέει εδώ πέρα, αν θέλει κάτι λέει με τα ζευγάρια στο σπίτι να τα συζητάνε. Να μην παίρνει ο ρόλος διαφορετικούς μέσα στην εκκλησία αλλά και μέσα στη ζωή τους. Ευχαριστώ τον Θεό. Γιατί πρέπει να το δούμε πνευματικά και όχι κατά γράμμα. Γιατί λέει είναι εσπρός τη γυναίκα να μιλάει στην εκκλησία. Αν το δεις κατά γράμμα, θα πρέπει η γυναίκα να μην βγάζει τσίχ. Δεν είναι έτσι. Γιατί η γυναίκα έχει πνεύμα, έχει κάλεσμα, έχει θέση στην εκκλησία. Είναι το ένα μισό κομμάτι της εκκλησίας. Το ένα κομμάτι είναι οι άντρες, το άλλο κομμάτι είναι οι γυναίκες. Που σημαίνει ότι ο Θεός χρησιμοποιεί και τους άντρες, χρησιμοποιεί και τις γυναίκες. Αλλά έχει να κάνει με τους ρόλους. Πρέπει ο άντρας να έχει το ρόλο του πάντα και η γυναίκα να έχει πάντα το ρόλο της. Τότε ο Θεός ακούει και τους άντρες και τις γυναίκες. Αν μια γυναίκα προσπαθεί να προσευχηθεί σαν άντρας, δεν την ακούει ο Θεός. Ή ένας άντρας να προσεύχεται με άλλο ρόλο, πάλι δεν τον ακούει ο Θεός. Πρέπει ο καθένας να έχει τον δικό του ρόλο και να λειτουργεί σύμφωνα με αυτό που είμαστε το Θεό. Γιατί ο Θεός δεν έχει κάνει λάθος. Αν είναι κάποιος άντρας, έχει ξέρει σωστά ο Θεός. Αν κάποια είναι γυναίκα, πάλι ξέρει σωστά ο Θεός. Που σημαίνει όλα πρέπει να γίνονται με την τάξη και με τη σοφία του Θεού κατά πάντα στη ζωή μας. Δόξα στον Κύριο. Διαφορετικά τι κάνουμε, θα κλείσουμε το μισό κομμάτι της εκκλησίας, το μισό στόμα. Γιατί το ένα κομμάτι του στόματος είναι ο άντρας και το άλλο είναι η γυναίκα. Που σημαίνει ο Θεός μιλάει και από τους άντρες, μιλάει και από τις γυναίκες. Αλλά σύμφωνα με τους ρόλους. Γιατί καμιά φορά η αποκάλυψη παρασύρει τον άνθρωπο και αλλάζουν οι ρόλοι, είτε στον άντρα είτε στη γυναίκα. Η αποκάλυψη δεν πρέπει να μας παρασύρει. Η αποκάλυψη πρέπει να μας βοηθάει να παίρνουμε το σωστό ρόλο. Γιατί πολλές φορές και ο άντρας είναι παθητικός. Και οι γυναίκες λαμβάνουν ιδιαίτερη σοφία από τον Θεό να βοηθήσουν τους άντρες. Γιατί η γυναίκα είναι ο βοηθός του άντρα. Και όταν η γυναίκα το κάνει με τον σωστό ρόλο, τότε την ακούει ο Θεός και απαντάει. Δεν είναι τυχαίο όταν ο Κύριος αναστήθηκε, οι πρώτες που τον είδαν ήταν οι γυναίκες. Για να δηλώσει κάτι ότι έσπασε η κατάρα της Παλιάς Διαθήκης, που οι γυναίκες ήταν απλά σκλάβες, και τώρα στη Νέα Διαθήκη ο Χριστός εξυψώνει τη γυναίκα. Είναι ένα ανεκαινημένο παιδί του Θεού. Είναι ένα ευλογημένο κομμάτι της Εκκλησίας. Είναι ένα αναγεννημένο πνεύμα και μπορεί να λαμβάνει προσωπικά από τον Θεό. Έχει να κάνει με τους ρόλους. Η αποκάλυψη δεν πρέπει να μας αλλάζει τους ρόλους. Αλλά όλα πρέπει να γίνονται σύμφωνα με την τάξη και τη σοφία του Θεού κατά πάντα στη ζωή μας. Δόξα στον Κύριο. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε ζηλωτές των πνευματικών, αλλά όλα πρέπει να γίνονται σύμφωνα με την τάξη και με τη σοφία του Θεού κατά πάντα στη ζωή μας. Αν ένας άντρας προσεύχεται και δεν λειτουργεί σαν άντρας, δεν τον ακούει ο Θεός. Αν ο πρώτος Αδάμ είχε πει στη γυναίκα, η γυναίκα ξεφεύγουμε από τον λόγο του Θεού, στόπ. Έδειξε παθητικότητα ο άντρας. Θα είχε σταματήσει τη γυναίκα και δεν θα είχαν πέσει στην τόση. Που σημαίνει έχουν και οι δύο ευθύνη, και η γυναίκα αλλά και ο άντρας. Και ο ρόλος του άντρα ποιος είναι, να λέει η γυναίκα μέχρι εκεί είμαστε, στόπ. Και ο ρόλος της γυναίκας ποιος είναι, όταν βλέπει τον άντρα παθητικό να παίρνει τον ρόλο της και να λειτουργεί σαν γυναίκα και να την ακούει ο Θεός. Γιατί είναι πολύ εύκολο όταν έρχεται μία αποκάλυψη να παρασέρνεται ο άντρας και η γυναίκα και να αλλάζουν οι ρόλοι. Γι' αυτό λέει όλα να γίνονται πνευματικά με τη σοφία και με την τάξη του Θεού στις μέρες. Δόξα στον Κύριο, γιατί ο Θεός μιλάει και από άντρες και από γυναίκες. Γι' αυτό μπορούμε να δούμε σήμερα τις γυναίκες έχουν πολύ ενεργό ρόλο στο σώμα τους. Πάρα πολύ ενεργό. Δηλαδή έχουν φοβερό ενεργό ρόλο και ο Θεός τις χρησιμοποιεί, αλλά είναι οι γυναίκες. Είναι ο ρόλος τους. Και οι άντρες έχουν τον δικό τους ρόλο. Η αποκάλυψη και η αύξηση είναι προσωπικό κομμάτι. Όσο και να αυξάνει μία γυναίκα, πρέπει να καταλάβει ότι είναι γυναίκα δίπλα στον άντρα της. Δεν πρέπει να αλλάξει ο ρόλος. Όταν αλλάξει ο ρόλος, τότε δεν την ακούει ο Θεός το ίδιο και με τον άντρα. Γι' αυτό ο άντρας τώρα στη Νέα Διαθήκη δεν είναι όπως ήταν ο άντρας της Παλιάς Διαθήκης, που ήταν αφέντης και είχε τη γυναίκα σκλάβα. Ο
Ο άντρας της Νέας Διαθήκης πρέπει να είναι σαν τον Χριστό, να είναι υπηρέτης της γυναίκας. Γιατί ο Χριστός είναι ο υπηρέτης της Εκκλησίας και οι άντρες πρέπει να είναι πνευματικοί υπηρέτες, όχι να καταδυναστεύουν, αλλά να μπορούν να υπηρετούν τα πάντα με τη σοφία και με την τάξη του Θεού στη ζωή τους. Γι' αυτό μπορούμε άντρες και γυναίκες να είμαστε ζηλωτές για όλα τα επίπεδα αύξησης, αλλά όλα πρέπει να γίνονται με την τάξη του Θεού, με τη σοφία του Θεού, με τη σειρά του Θεού και τότε ο Θεός μας ακούει άντρες και γυναίκες. Πολλές φορές ο Θεός μου έχει μιλήσει από το στόμα της Άννας, μας μιλάει ο Θεός. Γιατί είναι κοντινοί άνθρωποι που μας βοηθάει ο Θεός. Και μέσα από την Εκκλησία πολλές φορές ο Θεός από γυναίκες που έχει βεβαιώσει πράγματα. Γιατί ο Θεός χρησιμοποιεί το πνεύμα. Και στο πνεύμα δεν υπάρχει άρση και θύλη, είναι πνεύμα. Μπορεί να μιλήσει και στο ένα πνεύμα, μπορεί να μιλήσει και στο άλλο πνεύμα. Αλλά σήμερα το μεγαλύτερο πρόβλημα σε όλο τον πλανήτη είναι η αλλαγή ρόλων. Και στην κοινωνία και ένα κομμάτι της Εκκλησίας. Πρέπει οι ρόλοι να είναι σύμφωνα με την τάξη και το σχέδιο του Θεού. Γιατί ο Θεός ξέρει πώς σχεδίασε τον κάθε ένα. Δεν έκανε λάθος με κανέναν ο Θεός. Μέσα στη σοφία του έχει κάνει σωστή πρόβλεψη. Σχεδίασε ένα καλό κομμάτι πώς μπορούμε να αυξηθούμε κατά πάντα στη ζωή μας. Όλα να γίνονται με τη σοφία και την τάξη του Θεού κατά πάντα στη ζωή μας. Έτσι. Α Κορινθίους 14:31 1556. Επειδή μπορείτε όλοι να προφητεύετε ο ένας ύστερα τον άλλον και να μαθαίνουν όλοι και όλοι να παρηγορούνται. Τι πρέπει να κάνουμε, να είμαστε όλοι μαθητές να είμαστε. Αν δεν υπάρχει στον άντρα και στη γυναίκα η καρδιά του μαθητή, κανένας δεν μπορεί να αυξηθεί και να μεγαλώσει πνευματικά. Και η καρδιά του μαθητή τι κάνει, προϋποθέτει ταπεινοφροσύνη και αγάπη για τον Θεό και για τη Βασιλεία του Θεού. Και όλοι είμαστε μαθητές είμαστε. Αν κάποιος δεν αισθάνεται μαθητής, δεν μπορεί να αυξηθεί και να μεγαλώσει. Που σημαίνει πάντα είμαστε μαθητές και μαθητεύουμε για να μπορούμε να αυξηθούμε σε όλα τα επίπεδα που σχεδίασε ο Θεός στη ζωή. Μαθητές είμαστε. Όλοι μπορούμε να μαθητεύουμε. Αν κάποιος δεν αισθάνεται μαθητής, δεν μπορεί να αυξηθεί. Είτε είναι άντρας είτε γυναίκα. Γιατί ο Ιησούς Χριστός μας έδωσε το παράδειγμα του υπηρέτη. Και ένας μαθητής τι κάνει, είναι πάντα ανοιχτός να μάθει και να υπηρετήσει τη Βασιλεία του Θεού, να υπηρετήσει τη συγγένειά του, την οικογένειά του, γιατί η καρδιά του μαθητή είναι καρδιά προσφοράς και υπηρεσίας. Και όταν κάποιος είναι ανοιχτός να μαθητεύσει από τον Θεό στην Εκκλησία, θα μαθητεύσει και στην προσωπική του ζωή από τον Θεό. Αν κάποιος δεν μπορεί να μαθητεύσει μέσα στην Εκκλησία, δεν μπορεί να μαθητεύσει και προσωπικά από τον Θεό στη ζωή του. Γιατί αυτά τα δύο κομμάτια συνεργάζονται. Όταν είμαστε ανοιχτοί να μάθουμε από τον Θεό και να σεβαστούμε τα επίπεδα χάρης που είναι στην Αθήνα, στο Γιάννη, στο Λεωνίδα, στην Άννα, πρέπει ο ένας τι να κάνει, να σέβεται το επίπεδο χάρης που είναι στο διπλανό του. Και όταν εγώ σέβομαι τη χάρη που είναι πάνω στη Γεωργία, θα αυξηθεί η δικιά μου χάρη. Αν εγώ καταφρονώ τη χάρη που είναι στη Γεωργία, τότε περιορίζω και τη δικιά μου χάρη. Γι' αυτό λέει κανένας να μην φρονεί κάτι παραπάνω από αυτό που έχει, αλλά να μένει ταπεινός στο μέτρο που έχει και να σέβεται το διπλανό επίπεδο χάρης. Όταν πώς αυξάνει το χρήσμα και η χάρη στη ζωή μας. Όταν εγώ σέβομαι το δικό σου κάλεσμα, το δικό σου χάρισμα αυξάνει το δικό μου. Όταν εγώ δεν σέβομαι το δικό σου χάρισμα, δεν μπορεί να αυξηθεί το δικό μου χάρισμα. Που σημαίνει όλα λειτουργούν με την ταπεινοφροσύνη, το σεβασμό, αλλά όχι με ανταγωνισμό. Που σημαίνει όταν εγώ σέβομαι τα δικά σας χαρίσματα, θα αυξηθεί το δικό μου χάρισμα. Όταν εγώ τιμάω το μέτρο χάρις που έχει ο καθένας, θα αυξηθεί το δικό μου μέτρο χάρις. Που σημαίνει με την ταπείνωση, την αναγνώριση, τον σεβασμό, μπορούμε να αυξήσουμε την πίστη μας και να αφήσουμε το Θεό να μας ανεβάσει σε άλλα επίπεδα χάρις στη ζωή μας. Δόξα στον Κύριο. Όχι με άλλον τρόπο. Αν κάποιος λειτουργεί ανταγωνιστικά, περιορίζει τη χάρη μέσα του. Αν κάποιος δεν αναγνωρίζει τον διπλανό του, περιορίζει το χάρισμα μέσα. Δεν μπορεί να αυξηθεί.
που σημαίνει τεινόμαστε την αγάπη και αναγνωρίζουμε, και αυτό λέει, ο καθένας σύμφωνα με το μέτρο της χάρης. Άλλο το επίπεδο χάρης του Λεωνίδα, άλλο του Γιάννη, άλλο της Γεωργίας, άλλο της Αθηνάς, άλλο της Μέρης, άλλο της Άννας, και ο καθένας πρέπει να αναγνωρίζει το επίπεδο χάρης που είναι στο κάθε παιδί του Θεού. Και τότε ανεβαίνει το δικό του επίπεδο και αυξάνει. Γι' αυτό είπαμε στην αρχή ότι τίποτα πιεστικό δεν μπορεί να σε κάνει αυξητής. Αλλά ακολουθώντας το δρόμο και τη σειρά του Θεού μπορούμε να μεγαλώνουμε καθώς είμαστε μαθητές. Δεν υπάρχει τίποτα πιο ωραίο από το να είσαι μαθητής του Κύριου. Μαθητεύεις. Και τότε ο Θεός έχει σχεδιάσει εκείνος τον δρόμο της αύξησης. Και όταν εμείς τον ακολουθούμε με τη σοφία και τον λόγο του Θεού μπορούμε να μεγαλώσουμε και μπορούμε να αυξηθούμε και να περπατήσουμε, γιατί ο Θεός σχεδίασε από πίστη σε πίστη, από δόξα σε δόξα και από χάρη σε χάρη. Καθώς ο άντρας ξέρει να λειτουργεί σαν άντρας, η γυναίκα σαν γυναίκα, σέβομαι το μέτρο χάρης που έχω στη ζωή μου, αναγνωρίζω το μέτρο χάρης που έχει ο κάθε χριστιανός. Και αφού το αναγνωρίζω, αρχίζω και ανεβαίνω. Αν κάποιος λειτουργεί ανταγωνιστικά όπως είναι στον κόσμο, που δεν υπάρχει μέσα στην Εκκλησία, δεν μπορεί να αυξηθεί το δικό του μέτρο που είναι μέσα. Περιορίστε. Όταν εγώ αναγνωρίζω το διπλανό, αυξάνω εγώ. Δεν αυξάνουμε με άλλο τρόπο. Είναι ο δρόμος της αγάπης που έχει μέσα την χάρη του Θεού να μπορούμε να δεχτούμε το δρόμο που σχεδίασε ο Θεός. Στην ουσία ο δρόμος της αύξησης είναι σχεδιασμένος από τον Θεό. Δεν έρχεται με υπερβολή, δεν έρχεται με πίεση, αλλά έρχεται με σοφία και με χάρη, καθώς ξέρω να ζω σε όλα τα επίπεδα τη σχέση με τον Κύριο και να απολαμβάνω το πρόσωπό Του και να μεγαλώνω στο υπέροχο όνομα του Ιησού Χριστού. Δόξα στον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Θεό, έτσι. Είναι σημαντικό αυτό το πράγμα. Αν εγώ δεν σέβομαι τον Λωρίδα, περιορίζω το χάρισμά μου να ανέβει. Το σταματάω. Αν εγώ δεν σέβομαι την Αθηνά, το περιορίζω. Γιατί ο Θεός δεν έχει κάνει λάθος το ρόλο που έδωσε στην Αθηνά, στο Λωρίδα, στη Μέρη, στο Γιάννη. Ο Θεός ξέρει τι δίνει. Και μετά αρχίζω και εγώ ανεβαίνω, γιατί γι' αυτό λέει να θεωρούμε ένα τον άλλον υπερέχοντες. Και τότε αρχίζω και εγώ και ελευθερώνω το χρήσιμο που είναι μέσα και μεγαλώνω πνευματικά, γιατί ο δρόμος της αύξησης είναι σχεδιασμένος σαν το Θεό να του προχωρήσουμε. Γι' αυτό αν κάποιος δεν έχει πληρωθεί με το Πνεύμα το Άγιο και με γλώσσες, καθώς αναπαύεται στον Κύριο και είναι ανοιχτός, ο Κύριος θα τον πληρώσει με δύναμη. Αν κάποιος δεν έχει αισθανθεί ποτέ την ομορφιά της προφητείας και είναι ανοιχτός και περιμένει με σεβασμό το Θεό, θα έρθει η ώρα που ο Θεός θα τον χαρίσει, θα του χαρίσει το δώρο. Αν κάποιος δεν έχει αισθανθεί ένα άλλο χάρισμα και είναι ανοιχτός και περπατάει με ταπεινότητα και σεβασμό, θα έρθει ο Θεός να του δώσει το χάρισμα, να του δώσει την αύξηση, γιατί το σχέδιο του Θεού είναι να αυξάνουμε πνευματικά όλοι. Να μεγαλώνουμε στη χάρη του Θεού και να μεγαλώνουμε και να περπατάμε στο υπέροχο όνομα του Ιησού. Γι' αυτό το Ευαγγέλιο είναι πνευματικό. Πρέπει να το δούμε πνευματικά. Αν ας πούμε το δούμε κατά γράμμα, θα πούμε όποια γυναίκα μπαίνει στην Εκκλησία δεν πρέπει να βγάλει. Είναι σχρό, λέει ο λόγος. Και δεν θα μιλάει καμιά γυναίκα. Είναι λάθος αυτό. Η γυναίκα μιλάει στην Εκκλησία σαν γυναίκα, όχι σαν άντρας. Αυτή είναι η διαφορά. Έχει την αποκάλυψη σαν γυναίκα. Έχει το ρόλο της σαν γυναίκα. Γιατί ένα κομμάτι είναι άντρας, το ένα κομμάτι είναι γυναίκες. Το βασικό κομμάτι είναι αλλαγή ρόλου. Όταν αυξάνουμε να ξέρουμε να κρατάμε τους ρόλους μας και στην Εκκλησία και στους γάμους και στα σπίτια για να μπορεί ο Θεός να μας ακούει. Όταν η γυναίκα λέει, ο Θεέ μου, δεν με ακούει ο άντρας, δηλαδή προσέρχεται σαν άντρας, όχι σαν γυναίκα, δεν μπορεί να την ακούσει ο Θεός. Όταν προσέρχεται σαν γυναίκα, την ακούει ο Θεός και απαντάει. Έτσι είναι και ο άντρας. Πρέπει να προσέρχεται σαν άντρας και να στέκεται σαν άντρας του Θεού, υψώνοντας τα χέρια στον Θεό για να λάβει ιδιαίτερη χάρη. Δόξα στον Κύριο. Η αλλαγή ρόλων είναι ένα κομμάτι που ο Θεός θέλει να το βάλει στη δικιά του τάξη, δηλαδή να μην μας κάνει αποκάλυψη και να φύγουμε. Αλλάξουμε ρόλους. Μπορεί να αυξηθεί μια γυναίκα στο 10 και ο άντρας θα φτάσει στο 2, να μην πάει παραπέρα. Αλλά δεν πάει να είναι άντρας. Και όταν είσαι μια γυναίκα να μας πει, πρέπει να το θεωρείς σαν άντρα κεφαλή.
ξεκάθαρα πράγματα. Και όταν βλέπει τα λάθη στον άντρα, πρέπει να προσέχει τη μεσοφία γυναίκα. Και να λέει, Κύριε, άλλαξε τον άντρα, βοήθησε τον να πάρει τον ρόλο του, να λειτουργήσει σαν άντρα πίστεω, δώσ' το χάρη, δώσ' το σοφία, δώσ' το αγάπη για την προσευχή, για να μπορεί ο Θεός να βοηθήσει τον άντρα και να πάρει τον ρόλο. Όταν η γυναίκα προσεύχεται, λέει, Κύριε, δεν τον βλέπεις, δεν καταλαβαίνει, ξέρω εγώ, τότε αλλάζει ο ρόλος. Γιατί η γυναίκα είναι βοηθός. Πρέπει να βοηθήσει την κεφαλή να πάρει τον ρόλο. Πώς είναι όταν έχουμε ένα τεχνίτη και ένα βοηθό. Είναι παθητικός ο τεχνίτης και παίρνει ρόλο ο βοηθός και κάνει τη δουλειά. Και να έρθει στο αποτέλεσμα να ολοκληρωθεί. Που σημαίνει ποια είναι η ολοκλήρωση άντρες και γυναίκες να έχουν μια υγιή σχέση με τον Θεό. Για να μπορεί να μας ακούει ο Θεός. Διαφορετικά δεν θα μας ακούει ο Θεός, θα προσευχόμαστε και δεν μας ακούει ο Θεός. Όταν όμως το κάνουμε όλα σύμφωνα με τη δικιά του τάξη, μας ακούει. Μπορούμε να είμαστε ζηλωτές των χαρισμάτων του Θεού, ακολουθώντας τον δρόμο και την χάρη του Θεού κατά πάντα στη ζωή μας. Δόξα στον Κύριο. Έτσι, να κρατήσουμε τον λόγο του Θεού που είναι καλός. Γι' αυτό είναι ο λόγος του Θεού. Όχι έτσι, αλλά με αυτόν τον τρόπο. Με αγάπη, να είσαι ζηλωτής. Τι σε κάνει ζηλωτή? Δεν με κάνει ζηλωτή αν εγώ ανταγωνιστώ τον Λεωνίδα. Και πω τι ωραίο χάρισμα έχει ο Λεωνίδας, κάτσε να το πάρω λίγο. Δεν με κάνει ζηλωτή αυτό. Το είναι ανταγωνισμός. Ζηλωτή θα με κάνει όταν ακούω τον λόγο του Θεού. Και λέω, Κύριε, σε ευχαριστώ για τα δώρα σου που είναι στο Λεωνίδα, τα θέλω κι εγώ. Τότε η καρδιά μου λαμβάνει τον λόγο και με κάνει ζηλωτή. Πρέπει να χαιρόμαστε για κάθε χάρισμα του Θεού που είναι πάνω στο λαό του Θεού, γιατί όλα τα παιδιά του Θεού είναι χαρισματικά και ξεχωρισμένα προσωπικά παιδιά. Ο Θεός μας ξεχώρισε και έχει μια μερίδα διακονίας. Κάποιος έχει λάβει από το Θεό δύναμη. Κάποιος έχει λάβει από το Θεό σοφία. Κάποιος έχει λάβει από το Θεό γλυκύτητα. Κάποιος έχει λάβει από το Θεό πραότητα. Είναι μια διάφορη πολλαπλότητα χάτσα. Κάποιος έχει λάβει γνώση. Κάποιος έχει λάβει ένα άλλο κομμάτι. Γι' αυτό ο Θεός δίνει στον καθένα ανάλογα με τη δικιά του χάρη. Και τότε το ένα επίπεδο χάρη συμπληρώνει το άλλο. Εκεί που είναι αυτός με τη δύναμη, είναι δίπλα η σοφία και συμπληρώνει τη δύναμη. Παραπέρνει η γνώση και συμπληρώνει. Και έχουμε ένα αποτέλεσμα συνολικό, γιατί το ένα επίπεδο χάρη συνεργάζεται με το άλλο. Γιατί ο Θεός έτσι το σχεδίασε να μπορούμε να αυξάνουμε στη χάρη του Θεού και να μεγαλώνουμε όλοι σε μεγαλύτερα επίπεδα χάρη. Ευχαριστώ τον Θεό. Δηλαδή εκεί που μπορεί να χρησιμοποιήσει ο Θεός τον Λεωνίδα, το χρησιμοποιεί. Εκεί που δεν έχει ο Λεωνίδας χάρη για κάτι, θα χρησιμοποιήσει τον Γιάννη δίπλα του. Πιο δίπλα θα χρησιμοποιήσει τον Παναγιώτη. Πιο δίπλα τον Γιώργο, πιο δίπλα τον άλλο Γιάννη. Γιατί η χάρη συνεργάζεται με τη χάρη, δεν αντιμάχεται η χάρη τη χάρη. Δεν ανταγωνίζεται η χάρη τη χάρη. Αλλά η χάρη συνεργάζεται με τη χάρη. Η πίστη συνεργάζεται με την πίστη. Γιατί ο Θεός δεν κάνει λάθος. Χαριτώνει τα παιδιά του με τον δικό του τρόπο, γιατί μας βλέπει ένα σώμα, μία οικογένεια, και έτσι μας ελευθερώνει από τον εαυτό μας και καταλαβαίνουμε την απλότητα και τη μοναδικότητα του Θεού απλά στη ζωή μας. Δόξα στον Κύριο. Και όταν εγώ χαίρομαι για τη χάρη στη ζωή σας, θα αυξηθεί η δικιά μου χάρη. Αν εγώ δεν χαίρομαι, θα σταματήσω τη χάρη που είναι μέσα. Που σημαίνει το χρήσιμο είναι μέσα, πρέπει να το αναπτύξουμε, ακολουθώντας τον Λόγο του Θεού. Γι' αυτό ειδικά με τις οικογένειες πρέπει ο άντρας να είναι άντρας, όχι καταδυνάστης, για να τον ακούει ο Θεός, και η γυναίκα πρέπει να είναι γυναίκα με τη σοφία της γυναίκας που δεν την έχει ο άντρας. Τη σοφία της γυναίκας δεν την έχει ο άντρας. Είναι άλλο κομμάτι. Δεν είναι τυχαίο που ο Κύριος διάλεξε γυναίκες να τον δούνε πρόταση. Γι' αυτό σήμερα στην Παγκόσμια Εκκλησία οι γυναίκες έχουν πολύ ενεργό ρόλο. Δεν μπορεί να πάρεις τη γυναίκα και να πεις δεν θα μιλάς και είσαι μόνο αυτό να πλύνεις πιάτα. Είναι ένα κομμάτι ζωντανό η γυναίκα στην Εκκλησία γιατί έχει πνεύμα. Να μπορεί να υπηρετήσει πνευματικά το Λόγο του Θεού και τα πράγματα του Θεού σαν πνεύματα ταπεινά. Για να έχουμε ιδιαίτερη χάρη από τον Κύριο στη ζωή μας. Δόξα στον Κύριο μου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Γι' αυτό που είναι ο Γιάννης και υπεργάζεται για τον Κύριο, θα στείλει ο Θεός τον Λεωνίδα να βοηθήσει και ο Λεωνίδας. Η χάρη συνεργάζεται με τη χάρη. Δεν αντιμάχεται η χάρη τη χάρη. Πάντα συνεργάζεται η χάρη με τη χάρη.
Σίγουρα ο Θεός θέλει να είμαστε να ανεβαίνουμε σύμφωνα με το δικό του κομμάτι όπως εκείνος θέλει, αρκεί εμείς να είμαστε ανοιχτοί. Αν δεν είμαστε ανοιχτοί, δεν μπορούμε να ανέβουμε. Όταν είμαστε ανοιχτοί, ανεβαίνουμε στο όνομα του Ιησού. Έτσι να κρατήσουμε αυτόν τον λόγο και να σηκωθούμε λιγάκι να κάνουμε.